Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Είμαστε πάλι σήμερα εδώ στη κουζίνα μου να φτιάξουμε μία κινέζικη συνταγή. Spring rolls με λαχανικά, ρολάκια λαχανικών. Θα τα συνοδεύσουμε και με μια ωραία γλυκόξινη σάλτσα. Τα υλικά είναι λίγο, για όσους αγαπάνε βασικά την κινέζικη κουζίνα, πρέπει να τα βρείτε τα υλικά αν θέλετε να φτιάξετε τα spring rolls, να αγοράσετε φύτρες φασολιών, μπαμπού. Εντάξει, λάχανο και καρότο είναι εύκολο. Κρεμμυδάκι είναι επίσης εύκολο, φρέσκο κρεμμυδάκι. Πάμε να φτιάξουμε μια πολύ ωραία συνταγή. Τα spring rolls θα τα τηγανίσουμε. Δεν θα τα βάλουμε στο φούρνο. Βέβαια μπορείτε να τα βάλετε και στο φούρνο να τα ψήσετε. Εγώ θα τα τηγανίσω. Σε ένα τηγανάκι, το ξεχνάω, σε ένα τηγάνι, άμα έχετε και wok με γκαζάκι, ακόμα καλύτερα, θα βάλουμε λίγο σπορέλαιο και λίγο σισαμέλαιο, το δείχνω και εδώ πέρα. Μερικές σταγόνες βασικά, όχι πολύ, είναι πολύ έντονη η γεύση του και η μυρωδιά του, αλλά έτσι με το σισαμέλαιο κατευθείαν μυρίζει κινέζικη συνταγή, κινέζικο φαγητό. Θα αφήσουμε λίγο να κάψει το τηγανάκι μας για να σοτάρουμε όλα αυτά τα υλικά που σας έδειξα. Το λάδι μας έχει κάψει, πρώτα θα σοτάρουμε τα φρέσκα κρεμμυδάκια μας. Ήθελα να βρω μοβ λάχανο, δεν βρήκα. Σε κανένα σούπερ μάρκετ που πήγα δεν βρήκα μοβ λάχανο. Άμα βρείτε εσείς ψιλοκόψτε το και βάλετε μοβ λάχανο με καρότο, αλλιώς λάχανο κανονικά, λευκό με καρότο. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, αρκεί να έχουμε τα υλικά. Γι' αυτό λέω πρώτα πρέπει να δείτε στην περιγραφή που θα σας βάλω ακριβώς τι υλικά χρησιμοποιώ, ώστε να τα έχετε στη κουζίνα σας και είναι πολύ γρήγορα. Μέσα σε μισή ώρα θα έχετε φτιάξει spring rolls. Ιδανικά και για μπουφέ, εγώ τα έχω φτιάξει και Χριστούγεννα, παρόλο που ήταν Χριστούγεννα τα έχω φτιάξει. Λοιπόν, θα προσθέσουμε τώρα το λάχανο με το καρότο μας. Θα προσθέσουμε φύτρες φασολιών. Θέλω να σας δείξω και τα βαζάκια που τα πήρα. Τώρα δεν μπορώ να κάνω, δεν κάνω διαφήμιση. Απλά σας δείχνω, είναι έτσι τα βαζάκια. Θα τα βρείτε σε κινέζικα μαγαζιά. Εγώ τώρα δεν μπορώ να πω που το πήρα, θα σας γράψω στην περιγραφή. Δεν θέλω να κάνω διαφήμιση. Λοιπόν, προσθέτουμε φύτρες φασολιών, μπαμπού και ανακατεύουμε. Έτσι πως είναι το μείγμα μας και είναι και έτσι λίγο πολύχρωμο, έχει μέσα πράσινα, πορτοκαλί τα καρότα. Ginger, ή θα βάλετε σκόνη ginger ή φρέσκο ginger, όχι πάρα πολύ, θα το ψιλοκόψετε και θα το προσθέσετε μέσα. Εγώ δεν έχω φρέσκο, θα βάλω σκόνη. Λίγο πιπέρι. Θέλω να το κάνω όμως λίγο καυτερό, έτσι να τσιμπάει, θα βάλω λίγο μπούκοβο. Ανακατεύουμε πολύ καλά όλα μας τα υλικά. Δεν θα βάλουμε αλάτι, δεν θα προσθέσουμε καθόλου αλάτι, γιατί όλο αυτό το μείγμα θα το σβήσω με σόγια σος. Δεν μπορώ να σας μεταφέρω τη μυρωδιά, αλλά το σουσαμέλαιο έκανε πολλή δουλειά. Αυτό μυρίζει έτσι πάρα πολύ κινέζικο. Τώρα θα βάλουμε και τη σόγια σος, θα δώσει και λίγο έτσι θα μαυρίσει λίγο το μείγμα για να θυμίζει κινέζικο μείγμα. Τα σβήνουμε με σόγια σος. Ένα μικρό σφινοπότηρο, όχι παραπάνω, είναι πολύ αλμυρή, γι' αυτό δεν βάλαμε και αλάτι. Θα ανακατέψετε καλά, θα σβήσουμε το ματάκι μας, θα αποσύρουμε από τη φωτιά το μείγμα, θα το αφήσουμε στην άκρη να κρυώσει τελείως, όσο μπορούμε καλύτερα δηλαδή να κρυώσει
Γιατί θα χρησιμοποιήσω, τα έχω ήδη εδώ έτοιμα, να σας τα δείξω. Τα έχω σκεπάσει να μην ξεραθούνε. Φύλλα κρούστας. Θα αφήσουμε το μείγμα να κρυώσει και μετά θα σας δείξω πώς θα τυλίξουμε τα spring rolls να γίνουν όμορφα πακετάκια για να τα τηγανίσουμε. Η γέμισή μας έχει κρυώσει, τα φύλλα μας είναι εδώ έτοιμα και πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε ρολάκι spring rolls. Παίρνουμε ένα φύλλο, έχω φτιάξει εγώ κάνα 2-3 εδώ πέρα, να σας δείξω. Παίρνουμε ένα φύλλο. Τα φύλλα κρούστα σας, έτσι πως είναι το πακέτο, θα τα κόψετε στη μέση. Θέλω δηλαδή εγώ ένα τέτοιο μέγεθος. Έτσι. Έτσι πως είναι το φύλλο κρούστας. Παίρνουμε λίγη γέμιση. Τη βάζουμε εδώ, στο πλάι, διαγώνια το φύλλο. Όχι πολύ γέμιση. Έτσι πως είναι το φύλλο μας διαγώνια, το τυλίγουμε έτσι τη γωνία. Θέλουμε να κάνουμε πακετάκι. Όσο μπορείτε. Άμα το κάνετε κανένα 2-3 φορές θα το πετύχετε. Τυλίγετε τα πλαϊνά και το ρολάρετε, έτσι πως είναι, να γίνει ρολάκι. Όσο πιο σφιχτά μπορείτε. Έτσι. Έχω κάνει εγώ εδώ και μερικά. Κοιτάξτε. Πάμε να κάνουμε κι άλλο. Τα φύλλα σας, παιδιά, κάθε φορά να είναι σκεπασμένα με την πετσέτα για να μην ξεραίνονται. Αν ξεραθούνε, δεν θα μπορούν να τυλιχτούνε. Παίρνουμε γέμιση. Εδώ στην ακρούλα. Διαγώνια το φύλλο. Τυλίγουμε τα πλαϊνά και τα δύο πλαϊνά. Κοιτάξτε τώρα πώς είναι. Έτσι όπως είναι, το τυλίγετε. Έτσι. Έτσι πακετάκι. Ρολάκι. Έτοιμο. Θα φτιάξω όλα τα spring rolls. Θα τα έχω στην άκρη έτοιμα για να τα τηγανίσουμε σε καυτό λάδι. Τα ετοιμάζω και σας τα δείχνω. Είμαστε έτοιμοι, έχω τυλίξει όλα τα spring rolls μου, τα ρολάκια μου. Κοιτάξτε πόσα έχουν γίνει. Δεν τα μέτρησα, ήθελα να τα μετρήσω, δεν τα μέτρησα. Είναι πάνω από 20 κομμάτια σίγουρα. Ζεσταίνω πολύ καλά λάδι, σπορέλαιο, αραβοσιτέλαιο, ό,τι θέλετε, για να τηγανίσουμε σε καυτό λάδι τα spring rolls. Το λάδι μας έχει ζεσταθεί και πάμε σιγά σιγά να βάλουμε τα spring rolls μας. Όχι πάρα πολλά μέσα για να μην πέσει και η φωτιά. Θέλει γρήγορες κινήσεις, γιατί κοιτάξτε τι γρήγορα παραπάζουνε. Αν θέλετε να μην τα τηγανίσετε τώρα, μπορείτε να τα βάλετε στην κατάψυξη και όταν θέλετε να βγάζετε και να τηγανίζετε, αν δεν θέλετε να τα κάνετε αυτή τη στιγμή. Τα κάνετε να φύγει και το λαδάκι, κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Με τον ίδιο τρόπο τηγανίζουμε όλα τα spring rolls. Προσεκτικά να μην τα κάψουμε. Θέλουν ένα λεπτάκι από τη μια μεριά, ένα λεπτάκι από την άλλη. Τίποτα σημαντικό, πολύ γρήγορα και εύκολα. Είμαστε έτοιμοι, τα spring rolls μας είναι τέλεια, είναι άπεχτα, είναι λαχταριστά, τραγανά. Κοιτάξτε και μόνοι σας να δείτε τι όμορφα που έγιναν και πόσα πολλά είναι. Τα συνοδεύω με γλυκόξινη σάλτσα, γλυκιά γλυκόξινη σάλτσα. Κοιτάξτε τι όμορφα που είναι. Θα το ανοίξουμε, τώρα θα γίνει λίγο χάλια αλλά δεν πειράζει. Κοιτάξτε μέσα. Θα το δοκιμάσω. Φαίνεται και το μπαμπού, το καροτάκι. Παιδιά,
Είναι υπέροχο. Έπεσε και μέσα. Είναι φοβερό. Μυρίζει κινέζικο. Το σαμέλαιο είναι τέλειο. Η γλυκόξινη σάλτσα δεν την έφτιαξα εγώ, είναι έτοιμη. Είναι καταπληκτική, ταιριάζει πάρα πολύ. Δεν έχουν ρουφήξει ιδιαίτερα λάδι, έχουν ρουφήξει αλλά όχι αυτό που φαντάζεστε. Είναι μέσα πάρα πολύ ωραία η γέμιση. Ούτε πολύ αλατισμένη, γιατί η σόγια σως ήταν όσο το αλάτι. Το μπούκοβο και αυτά λίγο καίει, αλλά είναι φοβερά. Πρέπει να τα φτιάξετε. Σας αρέσει ή δεν σας αρέσει η κινέζικη κουζίνα? Δεν είναι δά και τόσο δά κινέζικο, αφού είναι ρολάκι λαχαρικών με φύλλα κρούστας. Θα το δοκιμάσετε για να μου πείτε στα σχόλια αν σας άρεσαν ή δεν σας άρεσαν. Αν το φτιάξετε να μου στείλετε και μια φωτογραφία, να την ανεβάσω στην κοινότητα να τη δουν και οι υπόλοιποι. Κάντε ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση όταν εγώ ποστάρω μία συνταγή. Σήμερα ήταν κινέζικη κουζίνα. Να είστε καλά, να περνάτε καλά και φυσικά να παρακολουθείτε αυτές τις τόσο ωραίες και νόστιμες συνταγές που σας δίνω που αλλού, εδώ στο Cooking with Helen. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!